ευχαριστήσω από βάθος καρδιάς όλους τους συμπολίτες μας οι οποίοι στήριξαν την πρόταση της παράταξής μας, την πρόταση του συνδυασμού Κέρκυρας Ναζής. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες μου και τους ανώνυμους πολίτες οι οποίοι συμπαραστάθηκαν σε αυτή την πλατιά πορεία ενός ειλικρινούς διαλόγου με θέμα την τοπική αυτοδιοίκηση, τον Καλλικράτη και την επόμενη μέρα του θεσμού. Είναι γεγονός ότι ήταν μια δύσκολη διαδρομή. Σε αυτή τη διαδρομή πετύχαμε να ενημερώσουμε όσο μπορούσαμε περισσότερους συμπολίτες μας. Αυτή την ενημέρωση θα τη συνεχίσουμε και από αύριο μέχρι την επόμενη Κυριακή. Εκτιμώ ότι την πρότασή μου θα την αγκαλιάσουν ακόμα περισσότεροι συμπολίτες. Είναι μια πρόταση αυτοδιοικητική, μια πρόταση χωρίς ανταγωνισμούς, μια πρόταση που έχει σχέση με τη συνεργασία και την επόμενη μέρα με όλες τις παρατάξεις προς όφελος της τοπικής αυτοδιοίκησης. Πραγματικά τους συμπολίτες μου από τον Κάβο μέχρι και τα διαπόντια νησιά για την εμπιστοσύνη που έδειξαν και στο πρόσωπο το δικό μου και στους συνεργάτες οι οποίοι συμμετέχουν στο ψηφοδέλτιο.